Κύριε, της Τριάδος εφανερώθη προσκύνησης, αργενήτωρος η φωνή προς εμαρτύρηση, αγαπητός Υιόν ονομάζουσαν, πνεύμα ενήλικεν υστεράς, και βεβαίω του λόγου το ασφαλές, ο επιφανής Χριστέ ο Θεός, και τον κόσμο φώτισας δόξαση. Ξαναπέστε. Βαπτιζομένους σου Κύριε, εις της Τριάδος εφανερώθη προσκύνησης, αργενήτωρος η φωνή προς εμάς. Άλλη μια φορά να ψηθείτε καλά. Μην βγείτε, άσου σταυρό, λέμε, άλλη μια φορά. Πάμε άλλη μια φορά τελευταία. Άλλη μια φορά. Έλα, τελειώσαμε. Ο επιφανής Χριστέ ο Θεός, Μπράβο, και του χρόνου. Προσευχές, Κορνέλα, πρόσεχε. Οι πάντες των Μωυσήν βαπτίσαντων εφέλει της θαλάσσης. Οι πάντες που αυτό βρώμα